Λοιπόν, παιδιά, μην τρομάξετε. Δεν μπορούσαμε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Λοιπόν, το θέμα μας είναι βατράχης και έτσι είναι. Περάστε λοιπόν. Ωραία, δείξτε το. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά. Ναι, είναι λίγο χάλια. Ναι, άνοιξε το φως Είναι λίγο πρώτη για να φορά. βλέπουν. Ναι. Είναι η πρώτη μας φορά. Να είστε έτσι, φαίνεται πολύ πιο ωραίο. Ναι. Αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε να βάλουμε τη μάσκα. Είναι αυτή εδώ. Είναι αυτή εδώ η βατράχης. Όμορφη. Ναι, λοιπόν, βάλουμε έτσι. Είναι squishy. Ναι, Το πέρα είναι λίγο στραβό, αλλά δεν πειράζει. ναι. Όχι μάσκα. Περιμένουμε 5 λεπτά. Πάω να φέρω και κάποιες κρέμες που δεν έχει τίποτα μέσα, αλλά τέλος πάντων. Πάω! Λοιπόν, πάμε, πέρασαμε βάζουμε λεπτά. τη μάσκα. Έτοιμη! Λοιπόν, κούκλα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα πάτσις. Πάτσις. Να τα. Μη τι δεν φαίνεται. Ναι. Ναι, είναι σιγμαντιέρ. Λοιπόν, βάζουμε το ένα. Βάζουμε και το άλλο. Τώρα περιμένουμε άλλα 5 λεπτάκια. Ωραία, περάσαν τα 5 λεπτά. Τώρα τα βγάζουμε. Οκ. Ωραία. Πάμε να βάλουμε για τα χίλια. Όχι. Όχι. Α, ναι, βάζουμε για τα χίλια. Όχι. Βάζουμε πρώτα το έτσι. Όχι, πρέπει να βάλουμε και αυτό. Θα δούμε τώρα. Λοιπόν, καταλήξαμε κάπου, οπότε πάμε. Ναι, βρήκαμε. Λοιπόν, αυτό εσύ το κάνεις. Ωραία. Γιατί Το γυρίζει. ανοίγουμε, έτσι κάνει. Το ανοίγουμε, παίρνουμε λίγο. Παίρνουμε λίγο. Είναι άδειο. Κάνουμε εδώ έτσι. Ναι, το τελειώσαμε. Στρίβουμε τέλος πάντων. Κοίτα απλά πώς πρέπει να κάνεις. Έτσι και... Ναι, τέλος πάντων τι καλό το τρίξουμε. Και ναι, δεν έχουμε πολύ χρόνο, οπότε ναι. Λοιπόν, πάμε για τα Λοιπόν, χίλια. το ξεπλύναμε. Τώρα πάμε για τα χίλια. Αυτό εδώ δεν δείχνουμε τέτοιο. Μάρκα δείχνουμε, τέτοιο δεν δείχνουμε. Κάτι δεν δείχνουμε, όχι, δείχνουμε λάθος. Δεν ξέρω. Πάμε να βάλουμε. Δεν έχει πολύ μέσα. Αυτό δεν έχει τίποτα. Να βάλουμε. Ναι, λοιπόν, πάμε να βάλουμε στα χυλάκια. Για να φουσκώσουν. Ναι, για να φουσκώσουν. Μόλις βάλουμε το κρελιόν, παιδιά, θα φαίνεται. Θα γίνει Ωραία. Πάμε. Περιμένουμε άλλα 5 λεπτάκια. Όχι, 1 λεπτό και μετά. Και τότε ξεπλένουμε. Οπότε Για να καίει. λοιπόν πέρασαν Πέρασαν. 1 λεπτό. Ναι, τα ξεπλύναμε. Λοιπόν, κάνω εγώ αυτό εδώ. Βάζει σκιά και ρούζ. Ναι. Ναι, αυτό δεν πάντων. Ναι. Παίρνουμε λίγο απ' όλα, πάντα λίγο απ' όλα, είναι πολύ ωραίο. Το άσπρο να ξέρετε είναι για εδώ. Απλά δεν φαίνεται Εδώ. γιατί είναι. Ναι. Το έχουμε βάλει ήδη, αλλά δεν φαίνεται. Ήδη. Ήδη πήγα να πω. Ήδη. Ωραία. Ωραία, πάμε Νομίζω. τώρα να βάλουμε πούδρα make-up. Αυτό τέλος πάντων δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Δεν ξέρω τι κάνω. Δεν ξέρω τι Λοιπόν. έκανε, τέλος πάντων. Ναι, λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα. Ανάποδα. Ναι, Όχι, όχι από εκεί. Απ' την άλλη. Α, από εκεί. ναι. Και βάζουμε αυτό εδώ. Το έκανα ανάποδα. Ναι. Όχι. Το κάνουμε ανάποδα. Ναι. Το κόλλησαμε ανάποδα βασικά. Κλάρα μου εσύ. Δεν μπορώ. Λοιπόν, τελείωσε νομίζω. Αν το μισό περίμενα να το πλώσω. Έτσι, Μπορεί αυτό. λίγο να φουσκώσει. Τίποτα. Τέλος πάντων. Γιατί δεν φαίνεται. Ωραία. Πάμε για μάσκαρα και για eyeliner. Bye. Ωραία, βάζουμε μανζιγκαράμς. Βάζουμε γύρω. Παίρνουμε λίγο. Μην ρωτήσω και την άσπρο. Ναι. Ωραία, τώρα Ωραία. και στα άλλα μάντι. Γιατί είναι έτσι. Μάντι. Ωραία. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Τώρα πάμε να βάλουμε eyeliner. Λοιπόν, βάζουμε τώρα eyeliner. Κοιτάξτε λίγο. το Πόσο καπάκι. ωραίο είναι. Πόσο τέλειο το κάναμε. Τέλειο. Είναι ίδιο. Ναι. Είναι ακριβώς. Να μην αυτό. Τρόμαξα. Λοιπόν, Ωραία. το βγάζουμε τέλος πάντων. Πάμε να βάλουμε. Okay. Ας κάπου να κάνουμε έτσι. Όχι.
Ωραία. Τώρα πάμε και στο άλλο μάτι. Παίρνει τη σκιά του κινητού. Έλεος. Ωραία, βάλαμε. Τώρα πάμε για κρανιόν. Λοιπόν, Ωραία, επειδή δεν φαίνεται ότι έχουν φουσκώσει, πάμε να βάλουμε κραγιόν. για να φουσκώσει. Ναι, για να φαίνεται. Κοιτάξτε λιγότερο. Θα βάλουμε και κι άλλοι. Μαντέψτε τι χρώμα είναι. Εσείς. Ναι, εδώ. Και δικά το βάλει. Ωραία. Πολύ κουνιάτη τύπησα. Λοιπόν, Είναι λίγο θυμωμένη. ναι. Έχουν φουσκώσει πολύ. Μην τρομάξετε που βλέπετε. Εγώ τρομάζω. Αλλά... Από κοντά όμως φαίνεται πολύ ωραία. Μακριά για δεξιά μακριά. Γιατί είναι σαν ένα βουγοβαμένο. Από εδώ που το βλέπω εγώ. Παιδιά, είναι καλά. από κοντά φαίνεται σαν την Νίκη Μινάζ. Αν είναι μονόπλητο όμως. Η Νίκη Μινάζ ξέρεις ποιο είναι. Όχι. Αχ, Θεέ μου. Αν έχει μονόπλητο όμως. Δεν real, δεν βλέπεις. Αυτή. Ναι. Όντως. Αγαπημένη. Δεν θα πω τώρα αυτό Τέλος πάντων, αυτό ήτανε. και τα πράγματα, τα βάλουμε όλα γύρω-γύρω. Ναι, μπορεί να ξανακάνουμε. Δεν νομίζω γιατί μας πήρε 7 μέρες. Και παραπάνω. 2 εβδομάδες. Μαζί με το Σαββατοκύριακο. 2 εβδομάδες. Πάμε να δείξουμε τα πράγματα που έχουμε. Αυτό. Τα έχουμε βγάλει αυτά. Ναι. Τα έχουμε βγάλει, αλλά τα έχουμε βάλει. Λοιπόν, τα βάλουμε έτσι. Πόσο τη λατρεύω έτσι, τη προτιμώ πιο πολύ έτσι. Κι εγώ. Είναι πολύ χάλια έτσι, μάλλον αυτό. Μα γκράνγι. Ο σκύλος ανέβηκε πάνω. Όχι πάλι. Ναι, ναι, Ανέβηκε. νομίζω. Δεν έχω. Λοιπόν, βάλει και τη μάσκαρα. Κοιτά. Αυτά τα δείχνουμε, τα άλλα δεν πειράζει. Ναι. Αυτά εδώ είναι οι μάσκαρες. Εδώ είναι τα πάτσες. Τα eyeliner, μάσκαρα, κραγιόν. Ναι, Τα χείλη κραγιόνις, Πινελάκι. πινελός, μασκαράνς και eyeliner, δεν ξέρω αν το είπα. Σκένς και πούντρα make-up, δεν ξέρω. Και άνθρωπος. Και άνθρωπος. Αυτά. Σαν αυγό. Δεν έχει μαλλιά, οπότε δεν έχει μαλλιά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια!